Στην ίδια βαθμολογία έχει πάρει και συμπατριώτησά της η Έλενα Βιτρετσένκο και η Γαλλίδα Εύα Σερανό. Η Στέλλα Σαλαπατίσκια από την Βουλγαρία στην κορδέλα. Στέλλα Σαλαπατίνσκα από τη Βουλγαρία. Και αμέσως μετά θα έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε την Μαρία Παγκάλου, την κορυφαία Ελληνίδα αθλήτρια, που μετά την 5η θέση που πήρε χθες το σύνθετο ατομικό και την πρόκρισή της και στους 4 σημερινούς τελικούς των οργάνων, πήρε και ένα μετάλλιο, το αργυρό, στο στεφάνι με 9.950, μια ανεπανάληπτη επιτυχία για πρώτη φορά στην ιστορία της ελληνικής ρυθμικής